Βάλουμε και στην συζήτησή μας και έναν μετεωρολόγο. Μιας και αναφερθήκατε στα καιρικά φαινόμενα, να καλωσορίσω και τον κύριο Κάρτσιο. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω, κύριε Κάρτσιο, πώς επηρεάζει η κλιματική κρίση τις καιρικές συνθήκες που ευνοούν τις πυρκαγιές. Ιδίως και μετά από όσα είπε ο κύριος Γιουτίκας, δεδομένου ότι αύριο για πολλές περιοχές της χώρας είναι μια ιδιαίτερα έτσι δύσκολη ημέρα. Καλησπέρα σας, κύριε Ζαλικίδη. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση που μου κάνατε. Στην ουσία ο καιρός πραγματικά συνδέεται με τις δασικές πυρκαγιές. Οι δασικές πυρκαγιές συνδέονται με τον καιρό, καθώς μπορούν να δημιουργήσει μια δασική πυρκαγιά ανάλογα με τις συνθήκες που επικρατούν, μπορεί να δημιουργήσει και τον δικό της καιρό, όπως λέμε. Στην ουσία η κλιματική αλλαγή συνεισφέρει στο να έχουμε εντονότερες δασικές πυρκαγιές ως προς την έντασή τους, δυσκολία κατάσβεσής τους. Και για την Ελλάδα αυτό που βιώνουμε τα τελευταία χρόνια σε όλη την επικράτεια είναι να έχουμε μια αύξηση της θερμοκρασίας περίπου, σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία που έχουν εκδοθεί από την Υπηρεσία Κλιματικής Αλλαγής του προγράμματος Κοπέρνικους, περίπου μια αύξηση περίπου 0,1 βαθμού ανά δεκαετία. Χαρακτηριστικά να σας πω ότι ο Ιούνιος που μας πέρασε για την Ελλάδα ήταν ο δεύτερος θερμότερος με βάση την περίοδο αναφοράς 1991-2020, αυξημένος περίπου κατά 9% σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Άνυδρος είχαμε έντονη ξηρασία, περίπου μείον 60% όσον αφορά τα ύψη ιετού για την Ελλάδα, και σύμφωνα με τα κλιματικά σενάρια που υπάρχουν για τα μέσα του αιώνα μας, το 2050 και φτάνουν και μέχρι το 2100, οι προβλέψεις μπορούν να μας οδηγήσουν, ανάλογα με το πώς θα ανταποκριθούμε σαν κοινωνία, σε μια αύξηση έως και περίπου 4 με 5 βαθμών. Έτσι είναι το πιο, το πιο χείριστο σενάριο που μπορεί να υπάρξει. Πρακτικά τι σημαίνει αυτό για την καθημερινότητά μας? Δηλαδή τι σημαίνει το να αυξηθεί η θερμοκρασία 4 έως 5 βαθμούς συγκριτικά με ό,τι ισχύει σήμερα? Πρακτικά θα γίνουμε, ας το πούμε έτσι με πολύ απλά, θα ζούμε σαν να είμαστε στις χώρες της Βόρειας Αφρικής. Οι συνθήκες θα είναι αρκετά θερμότερες, αρκετά ξηρότερες, οπότε θα πρέπει σαν κοινωνία να δούμε πώς θα μπορέσουμε να προσαρμοστούμε σε αυτές τις νέες συνθήκες. Τα κύματα καύσιμα θα είναι περισσότερα, πιο έντονα, και δυστυχώς αν συνεχίσουμε με τον ίδιο ρυθμό τις εκπομπές των θερμοκηπικών αερίων, μαθηματικά θα οδηγηθούμε προς αυτή την κατεύθυνση. Μάλιστα. Να πάμε και στον κύριο Καρτσίο, διότι φαντάζομαι ότι όλα ξεκινούν και από τα μετεωρολογικά δεδομένα. Το τι δίνουν δηλαδή οι χάρτες και τα στοιχεία. Κύριε Κάρτσιο, τι δείχνουν λοιπόν τα μετεωρολογικά δεδομένα για τα επόμενα χρόνια, σε συνέχεια και των όσων είπαμε στο πρώτο μέρος της συζήτησής μας? Τα μετεωρολογικά δεδομένα, γενικά όταν λέμε μετεωρολογικά δεδομένα, συνήθως αναφερόμαστε για τις επόμενες 2, 3, 4 μέρες, όπου μπορούμε να έχουμε με αρκετά μεγάλη βεβαιότητα τις επικρατούσες συνθήκες σε όλη την έκταση της χώρας. Συγκεκριμένα αύριο αναμένουμε έτσι έντονους ανέμους, ένα δυτικό ρεύμα το οποίο θα επηρεάσει κυρίως τα ανατολικά ηπειρωτικά. Αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα να επηρεαστούν αρκετά περιοχές του νομού Μαγνησίας, Ανατολική Στερεά, η Αττική, όπου σε συγκεκριμένες περιοχές, λόγω και της τοπογραφίας, μπορούμε να έχουμε και τοπικά αυξημένους καταβατικούς ανέμους, όπως ονομάζονται. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί. Αυτό είναι το πρώτο και κύριο, και στην ουσία οποιαδήποτε πυρκαγιά και αν προκύψει, θα πρέπει να ανταποκριθεί όλος ο κρατικός μηχανισμός με αρκετά γρήγορες διαδικασίες. Τώρα, από εκεί και πέρα, αν πάμε
σε χρονικές περίοδους οι οποίες ξεπερνάνε αυτές τις τυπικές μετεωρολογικές προγνώσεις όπως ονομάζονται. Πάμε σε επίπεδο δεκαετίας, σε επίπεδο κλιματικών προβολών. Βλέπουμε ότι αυτή η αύξηση της θερμοκρασίας, οι πιο ξηρές άνυδρες συνθήκες που θα επικρατήσουν στη χώρα μας θα οδηγήσουν αφετέρου και σε περισσότερο ευνοϊκές συνθήκες όσον αφορά την κατάσταση των δασών μας, όσον αφορά την εφλεκτότητά του. Γιατί οι ξηρότερες συνθήκες επιδρούν στην νεκρή καύσιμη ύλη όπως ονομάζεται, την ξηραίνουν περισσότερο, με αποτέλεσμα αυτή να είναι πιο έφλεκτη. Και αυτό να οδηγεί από ένα σημείο και μετά και σε μεγαπυρκαγιές όπως ονομάζονται. Να πάμε και στον κύριο Κάρτσιο, τον μετεωρολόγο της παρέας, και θέλω να τον ρωτήσω πώς πρέπει να αλλάξει, κύριε Κάρτσιο, η στρατηγική μας. Όχι μόνο για να κατασβήνουμε, αλλά για να προλαμβάνουμε τις πυρκαγιές. Από τη δική σας επιστημονική άποψη. Νομίζω ότι, όπως και προείπε και ο κύριος Ζάγκας, η πρόληψη είναι το α και το ω. Αλλά εκτός από την πρόληψη θα πρέπει να έχουμε και τα κατάλληλα εργαλεία, τα οποία να μπορούμε να ανταποκριθούμε σε κάθε συμβάν το οποίο καλούμαστε να δούμε. Για να βάλω και μια άλλη διάσταση σε όλη αυτή τη συζήτηση, ναι. Υπάρχουν ερευνητικά εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούνται εδώ και αρκετά χρόνια, δεκαετίες θα έλεγα, σε άλλες χώρες, τόσο στην Ευρώπη όσο και στην Αμερική, τα οποία μας δίνουν μια εκτίμηση για το πώς, παραδείγματος χάρη, θα προχωρήσει ένα μέτωπο, πώς θα έχουμε μια εξάπλωση τις επόμενες ώρες και ούτω καθεξής. Αυτά τα εργαλεία συνήθως στην πλειονότητά τους είναι ανοιχτά εργαλεία, που σημαίνει ότι μπορούμε να έχουμε πρόσβαση ο καθένας ο οποίος μπορεί να έχει την τεχνογνωσία ώστε να ανταποκριθεί στις ειδικές απαιτήσεις τους. Με αυτά τα εργαλεία μπορούμε να δούμε κάτω από συγκεκριμένες μετεωρολογικές συνθήκες πώς θα μπορέσει να εξαπλωθεί εν δυνάμει μια δασική πυρκαγιά. Μπορούμε να καταρτήσουμε κάποια σενάρια τα οποία θα μας δώσουν, ανάλογα με το αν περιοχή θα επικρατούσε κάποιος δυτικός άνεμος ή κάποιος ανατολικός άνεμος, προς τα που θα εξαπλωνόταν. Υποθετικά σενάρια τα οποία μπορούν να μας δώσουν ένα πλήρες σχέδιο πρόληψης και αντιμετώπισης μιας δασικής πυρκαγιάς, παραδείγματος χάρη κοντά σε ένα οικισμό, σε μια περιαστική ζώνη και ούτω καθεξής. Το δεύτερο είναι ότι θα χρειαζόμαστε να έχουμε πλήρη καταγραφή σε μεγάλη και πολύ υψηλή χωρική ανάλυση της νεκρής καύσιμης ύλης που έχουμε στην ελληνική επικράτεια. Αυτό είναι ένα, ας το πούμε, έργο το οποίο απαιτεί αρκετούς πόρους. Θα πρέπει να γίνει κάποια στιγμή και να είναι διαθέσιμο μέσα από κάποια ανοιχτά αποθετήρια, ώστε όποιος ενδιαφέρεται και έχει κάποιο ερευνητικό ενδιαφέρον, θα έλεγα, προς αυτή την κατεύθυνση, να μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτού του είδους την πληροφορία. Γιατί ό,τι εργαλείο και να χρησιμοποιούμε, το πρώτο και κύριο που πρέπει να έχουμε υπόψη μας είναι ότι η ποιότητα των δεδομένων που εισάγουμε καθορίζει και την ποιότητα των αποτελεσμάτων που παίρνουμε. Οι Έλληνες μετεωρολόγοι έχουν τα κατάλληλα εργαλεία στη διάθεσή τους? Οι Έλληνες μετεωρολόγοι έχουν αρκετά εξειδικευμένα εργαλεία, θα έλεγα. Υπάρχουν ακόμα πιο εξειδικευμένα όσον αφορά τις δασικές πυρκαγιές. Υπάρχει ένας ολόκληρος κλάδος αυτός της πυρομετεωρολογίας, ο οποίος ασχολείται με τις αλληλεπιδράσεις δασικών πυρκαγιών και καιρού σε τοπική κλίμακα, σαν μεμονωμένα περιστατικά, πώς μια δασική πυρκαγιά μπορεί να δημιουργήσει τον δικό της καιρό, πώς μπορεί να εξαπλωθεί κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες και το καθεξής. Αλλά είναι ένα ζήτημα το οποίο τα τελευταία χρόνια, θα έλεγα, αρχίζει και έρχεται στην επιφάνεια στην χώρα μας, όταν σε άλλες χώρες του εξωτερικού αυτό είναι μια παράδοση αρκετών χρόνων. Μάλιστα. Κύριε Κάρτσιο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο που μου δώσατε. Καλό βράδυ. Να είστε καλά.